Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρες, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Και θέλω να προσέχεις λίγο ποια social ακολουθείς, γιατί δυστυχώς υπάρχει αυτή η αντιγραφή πάρα πολύ έντονη, έχει εξελιχθεί σε πολύ άσχημο αυτό, δηλαδή δεν τους προλαβαίνω να δημιουργούν σελίδες ψεύτικες που να χρησιμοποιούν δικά μου βίντεο. Θέλω να προσέχεις, θα θυμάσαι ότι εγώ δεν στέλνω σε κανέναν, μα σε κανέναν να του πω ότι εγώ θα σε βοηθήσω και τέτοια πράγματα, οπότε όταν βλέπεις κάτι τέτοια να ξέρεις ότι δεν είμαι εγώ. Και επίσης για να το καταλάβεις μπορείς να δεις και τους ακόλουθους ότι είναι πάνω από 5.000 σε κάθε social, εντάξει. Άμα βλέπεις 1.000-2.000 άτομα δεν είμαι εγώ, εντάξει. Τώρα αυτό το λέω για τη δική σου προστασία, γιατί αυτή είναι από το εξωτερικό, είναι και από την Ελλάδα, αλλά είναι άτομα τα οποία, ξέρεις, εκμεταλλεύονται πάρα πολύ με περίεργο τρόπο και ασχολούνται και με περίεργα πράγματα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εμείς σήμερα ποιο είναι το δικό μας θέμα. Για να δούμε σήμερα ποιο είναι το δικό μας θέμα. Για να δούμε παιδιά τι γίνεται σήμερα. Τι γίνεται... Οπα. Με τα 5 ξύφη είσαι σε μια φάση που λες ότι θα συνεχίσω να παλεύω και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Θέλω να νικήσω οτιδήποτε έχει να κάνει με μένα. Δηλαδή δεν θα δεχτώ ούτε εκβιασμούς, ούτε επιθετικότητες, ούτε εχθρικότητες. Έχεις αποφασίσει να νικήσεις με οποιοδήποτε κόστος σε ό,τι αφορά το στρες και τα λοιπά, γιατί είσαι αγχωμένος, αγχωμένη. Με τη βασίλισσα των Ράβδων, είπαμε ότι πάει ο Ποσειδώνας στον κρυό, οπότε θα βγαίνει αυτός ο συνδυασμός νερό, φωτιά έντονα, και η βασίλισσα των Ράβδων επειδή είναι κρυάρι και το νερό έχουμε και τον ηχθή εδώ, τα 7 κύπελα, όχι συγγνώμη, τα 7 κύπελα είναι του Σκορπιού, αλλά έχει να κάνει με το νερό. Θα θυμάσαι ότι όλο αυτό το πρώτο τρίμηνο ειδικά θα σε επηρεάσει πάρα πολύ, εσείς που είστε του σταθερού, εσείς που τα κρυάρια φυσικά θα επηρεάσει πολύ τους, τέλος πάντων δεν ξέρω αστρολογικά να σου τα πω, γιατί δεν γνωρίζω ποιος είναι και τι, γιατί δεν έχω καμία σχέση με αυτά, αλλά θα επηρεαστείτε ενεργειακά στο ότι θα πρέπει να πάρετε αποφάσεις και ό,τι δεν είναι γερό να το σταματήσετε. Ό,τι πιστεύετε εσείς τέλος πάντων ότι δεν είναι γερό, ό,τι δεν σας έχει ανταμείψει, δηλαδή σας δίνει ένα πρώτο τρίμηνο που θα πρέπει να τα σκεφτείτε, να τα δείτε πώς θα πάνε, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα για να πάρετε τυχόν αποφάσεις που θέλετε εσείς. Δηλαδή να βγείτε από τα 7 κύπελα και να προχωρήσετε παρακάτω, να βρείτε το σκοπό σας με λίγα λόγια, γιατί εδώ πέρα λέτε ότι μέχρι τώρα έχω κάνει λάθος επιλογές, με την έννοια ότι έχω διαχειριστεί τα πράγματα με λάθος τρόπο, αυτό λέτε. Και είστε όντως στα όρια σας, αλλά έχετε αναποφασιστικότητα. Άρα όσοι είστε σε αυτή την κάρτα, στα 5 ξύφη που είστε σε αυτή τη φάση να επαναστατήσετε απέναντι σε αυτή την αναποφασιστικότητα που είχατε στο παρελθόν, χρειάζεστε λίγο χρόνο για να προσαρμοστείτε σε αυτές τις αλλαγές. Οι αλλαγές όμως θα γίνουν, θέλετε δεν θέλετε, και θα δώσετε μια μάχη με το μυαλό σας, ξύφη. Το μυαλό σας εδώ μπορεί να σας τρελάνει αυτό το διάστημα με τη σκέψη τι, πώς και τι θα κάνω κτλ. Κάποιοι λοιπόν έχετε ξεκινήσει και έχετε αποφασίσει ήδη ότι θα παλέψετε, και κάποιοι άλλοι έπεται να το κάνετε αυτό, και πάμε να δούμε τι γίνεται. Μάχες λοιπόν που θα έχουν συγκρούσεις, ενεργειακές συγκρούσεις. Γιατί έχετε κάνει και ευχές και λέτε ότι εγώ τις ευχές μου οι ευχές μου θέλω να πραγματοποιηθούν, και θα κάνετε τα δύνατα δυνατά. Να το ο ηχθής εδώ. Κάποιοι λοιπόν θέλετε να σας αναγνωρίσουν στα ερωτικά, να δούνε
ότι είστε εσείς το άλλο σας μισό, σας έχει πιάσει, είπαμε, και λίγο εγωισμός του κρύου εδώ, και θέλετε, λέτε, να σας αναγνωριστεί αυτό που έχετε προσφέρει. Πολύ καλά κάνετε, γιατί έτσι είναι το σημαντικό. Αυτό πρέπει να κάνετε βασικά. Το σκέφτεστε πολύ σωστά. Δηλαδή να σας δώσουν αυτό που αξίζετε. 9 κύπελα, ξεκινάμε με ευχές. 9 κύπελα, συγγνώμη, θα βγαίνουν, είπαμε, πολύ έντονα, γιατί έχετε πληρώσει από το 2012 πάρα πολλά πράγματα, ειδικά στην αγάπη. Και τώρα, επειδή πραγματικά θα αρχίσουν οι ευχές σας να γίνονται πραγματικότητα, όταν έχετε ισορροπία όμως, όταν ξέρετε τι θέλετε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δείχνω και με το δάχτυλό μου. Πρέπει να ξέρετε τι θέλετε, έτσι. Αλλιώς έχουμε πρόβλημα. Κάποιοι λοιπόν βλέπετε μπροστά σας τις επιλογές σας, αυτά που θέλετε είπαμε, αποφασίζετε, τα ζυγίζετε από εδώ και τα δύο πεντάκτηνα βγαίνουν πάρα πολύ έντονα. Είναι του εγώ καιρού, έτσι. Αυτή η εποχή που είναι του εγώ καιρού, λοιπόν, σας βάζει στη διαδικασία και στα επαγγελματικά σας και στα ερωτικά σας να πάρετε σημαντικές αποφάσεις, εξού που είναι τώρα πάρα πολλοί που θα κλείσουν δουλειά. Αυτό το διάστημα θα κλείσει πάρα πολλοί κόσμος δουλειά. Και πες το, και τώρα θα δείτε εσείς, επειδή μπορεί να δεχτείτε από και άλλη ενέργεια, δηλαδή κάνα 2 δουλειές, μακάρι, το εύχομαι, εδώ θα προσπαθήσετε να βρείτε μια ισορροπία. Στα ερωτικά τώρα, εάν είστε σε κατάσταση 3 ατόμων, θα πρέπει λίγο να το σκεφτείτε σοβαρά, δηλαδή παράδειγμα, έχετε εσείς ένα γάμο, εσείς, και λέτε ότι πρέπει να πάρω αποφάσεις να δω τι θα κάνω παρακάτω, αν θα παραμείνω εδώ ή όχι. Εάν είναι οικονομικό το πρόβλημα, δεν είστε έτοιμοι ακόμη και μπορεί να βρεθείτε με προβλήματα στα οικονομικά σας, γι' αυτό θα πρέπει λίγο να το τακτοποιήσετε και να περιμένετε το δεύτερο εξάμηνο. Εάν έχετε προβλήματα, δηλαδή δεν έχετε δουλειά και τέτοια. Δεν μπορείτε να το ρισκάρετε, γιατί δεν θα έχετε ισορροπία για αρκετό καιρό. Ακροβατείτε σε τεντωμένο σκηνή, εάν είστε σε αυτή την ομάδα που είπα. Για να δούμε τι άλλο. Η αυτοκράτηρα, τα κορίτσια εδώ έχουν ξεσηκωθεί, θέλουν να και κάποιες εγκυμοσύνες εδώ. Μακάρι ρε κορίτσια, σας το εύχομαι. Είστε έτοιμοι να δημιουργήσετε και επίσης να ανεβάσετε, και η αυτοκράτηρα είναι κρυός, έτσι, να ανεβάσετε τη θηλυκή σας ενέργεια σε απίστευτα ύψη. Μπράβο σας. Όνειρα λοιπόν κάνετε, στόχους έχετε, αλεπούδες γύρω σας έχετε, αλλά έχετε και φίλους, δεν έχετε μόνο εχθρούς, εντάξει. Έχετε ανθρώπους που πλέον μέσα στα χρόνια, στο χρόνο, έχουν αποδείξει την αξία τους και έχουν αποδείξει και αυτοί που είναι οι αλεπούδες τι ρόλο παίζουν, αλλά ίσως τους κρατάτε, βλέπω εδώ, για κάποιο λόγο. Είναι σαν να λέτε ότι ξέρω τι ρόλο παίζεις, αλλά σε έχω που λέμε. Δηλαδή θα κανονίσω εγώ τι θα γίνει με εσένα, όχι εσύ, κατάλαβες, σαν να παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου. Πολύ ωραία αυτή η ενέργεια. Μάλιστα. Κοίταξε τώρα, κάποιοι είστε, αυτό είναι που με τρελαίνετε, κάποιοι είστε σε φάση, ειδικά αν ανήκετε στο ζώδιο του διδύμου, ότι έχετε άγχος γιατί δεν γίνονται τα όνειρά σας πραγματικότητα και έχετε άγχος για τα επαγγελματικά σας, άγχος το οποίο σας τρομάζει. Έχετε, ρε παιδί μου, και τάση απομόνωσης. Αυτό που είπα πριν για κάποιους, ότι κρατάτε τους εχθρούς σας, κάποιοι. Εσείς οι άλλοι που είστε με το άγχος και τα λοιπά, είναι σαν να λέτε ότι όποιον και αν γνωρίζετε, ότι θα μου τη φέρει, σαν να έχετε πάθει μια φοβία ότι όποιον και να σας μιλήσει, ακόμη και ο άνθρωπος που μπορεί να περιμένετε, σαν να νιώθετε ότι θα σας την φέρει σιγά σιγά. Τέλος πάντων, εντάξει, εσείς τώρα ξέρετε εδώ, αλλά αυτή η σκέψη είπαμε δεν οδηγεί κάπου, το έχουμε πει άπειρες φορές. Εδώ λοιπόν έχετε το εξής. Είστε σε μία φάση, λέει, που έχετε κάνει κάτι πάρα πολύ καλό και περιμένετε τις εξελίξεις. Περιμένετε να έρθουν, να δείτε αποτελέσματα,
Να βλέπεις πάλι τα επαγγελματικά σου μου βγάζεις. Δεν είναι κακό που μιλάω και για τα επαγγελματικά, εντάξει, μπορεί κάθε φορά να λέμε τα ερωτικά, αλλά επειδή σου λέω αυτόν τον καιρό θα έχουμε πολύ έντονα θέματα με τα επαγγελματικά, τα χρήματα γενικότερα, τακτοποίηση οικονομικών, θέματα με κράτος, οικονομικά κτλ. Ό,τι έχει να κάνει με νόμισμα, είσαι σε μια τέτοια φάση που λες ότι εγώ θα τα τακτοποιήσω, προσπαθώ να τα τακτοποιήσω και να βρω λύσεις. Ψάχνεις, δηλαδή η πρώτη φορά στη ζωή σου ψάχνεις τόσο βαθιά για να ανακαλύψεις και θα βρεις λύση, γιατί όποιος ψάχνει θα βρει λύση, όποιος είναι στα 9 ξύφη δεν βρίσκει λύση. Γιατί στα 9 ξύφη τα βλέπεις όλα μαύρα, ενώ εσύ που ψάχνεις θα ανακαλύψεις εδώ τη λύση και η λύση είναι, αυτή η λύση θα σε φέρει μια οικονομική ανεξαρτησία γιατί είχες εμπλακεί για πάρα πολύ καιρό σε κάτι οικονομικό το οποίο δεν σου τέριαζε, μπορεί να έχεις μεγάλο χρέος. Λοιπόν, για να δούμε και όχι και μπερδεμένη κάρτα, οκ, δεν πειράζει. Τα δύο πεντάκτηνα είναι, σε κάνει. Αυτό που σε βρίσκω σήμερα και που βγαίνει συνέχεια σαν κάρτα. Έχω έναν υπότι Ράβδον εδώ, ο οποίος λέει, ο άνθρωπος τέλος πάντων που μας ενδιαφέρει, δεν ξέρω αν είναι τοξότης και σε ποια ενέργεια ανήκει, η φωτιά βγαίνει έντονα πάντως. Αυτός ο τύπος ή η τύπισσα, αν είσαι αγόρι που ακούς, με έναν τρόπο θέλει να βρίσκει το θάρρος, κάτι σας φέρνει κοντά, είχατε απόσταση χιλιομετρική, αρκετό καιρό, μπορεί να είναι και πάνω από χρόνο, σκέψου. Και τώρα κάτι σας φέρνει κοντά και αυτό που θα ζήσετε θα είναι παράφορο. Συγγνώμη για το λαιμό μου, θα έχει, ρε παιδί μου, πολύ ελευθερία στη σκέψη, δηλαδή πάμε να τα ζήσουμε όλα, ξέροντας τι θέλουμε, έχει μια σημασία αυτό. Ξεγνωρίζοντας τι θέλουμε και να είμαστε λίγο με πιο ελεύθερο πνεύμα, ρε παιδί μου, να είμαστε πιο, δεν θέλω πίεση, μπορεί να και εσύ να έχεις πάρει αποφάσεις που δεν θέλεις να πιέσεις, να υπήρχε ένα θέμα με πίεση στο παρελθόν και τώρα να σε εισαγωγικά να έχεις βάλει μυαλό και να λες ξέρω ότι δεν πρέπει να πιέσω τα πράγματα, τις καταστάσεις. Γενικά είσαι σε μια φάση επανάστασης, αυτό κοιτάζω εγώ τώρα. Μ' αρέσεις. Το άλλο άτομο έχει παράφορα συναισθήματα για σένα. Το ανακάλυψε τώρα, το ήξερε από πριν, από πάντα, δεν μπορούσε να το πει σε σένα. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή μας μιλάει για κάτι το οποίο θα δείξει πολύ μεγάλο θάρρος, αλλά θα κάνει και ο ίδιος επανάσταση, το ξώτης γάρ, η ίδια με μια ενέργεια η οποία θα σε καταπλήξει. Πολύ ωραία. Νάτος και ένας υπότης ξυφών στη σειρά τώρα, πολύ ωραία. Άρα έχουμε και καινούργια γνωριμία. Πολύ καλά και προχθές έβγαινε και αυτό, με την καινούργια γνωριμία και την επανασύνδεση. Εδώ λοιπόν έχω έναν τύπο ο οποίος έχει πολλές φιλοδοξίες. Μπορεί αυτό να το γνωρίζεις στον επαγγελματικό του χώρο και να σου κάνει εντύπωση το μυαλό του, δηλαδή να πεις πόρεση. Τι μυαλό έχει αυτός ο άνθρωπος, με καταπλήσει. Θα είναι πολύ ανυπόμονος και πολύ γρήγορος στις επικοινωνίες που πάλι θα σε αγχώσει. Εδώ θέλω λίγο να προσέξεις. Στο έλεγα και προχθές, θα περιμένεις κανένα τρίμηνο, έτσι. Με αέρα όταν μπλέκεσαι, δίδυμο ζυγό υδροχό, μη σου πω εξάμηνο να περιμένεις και μετά θα αρχίσεις να καταλαβαίνεις τι ρόλο παίζει, αλλά το τρίμηνο το χρειάζεσαι ασυζητητή. Ανυπόμονος λοιπόν θα στέλνει μηνύματα από εδώ, μηνύματα από εκεί, αυτός ο άνθρωπος, θα σου πω, είναι πολύ ταλαιπωρημένος σε ό,τι αφορά καριέρα, ένα διαζύγιο του ταλαιπωρήθηκε, αν είχε γάμο από μικρή ηλικία, φοράει στολή αυτό συνήθως, ενώ ο άλλος είναι επιχειρηματίας συνήθως, τέλος πάντων. Τι έλεγα, ναι, θα σου δείξει και αυτός πνεύμα. Ο ένας θα σου δείξει πάθος και ο άλλος πνεύμα. Η επανασύνδεση έχει να κάνει με το πάθος και ο άλλος με το μυαλό, ρε παιδί μου. Αυτό που λέμε γάτα. Κατάλαβες, θα προσπαθήσει να σου δείχνει πόσο έξυπνος είναι. Κοίταξε, σου αρέσει εσένα αυτό, έχει έξυπνο χιούμορ, η αλήθεια είναι αυτή, έχει την ατάκα που λέμε, αλλά οκ, θέλω να προσέχεις. Ειδικά αν το γνωρίσεις στον εργασιακό σου χώρο. Όπως και να έχει, με την κάρτα του κόσμου, ένα λιοντάρι, ένας τοξότης, ένας δίδυμος, ένας σκορπιός, ένας υδροχός, της μουρλής γίνεται εδώ.
Έχεις κάνει και κάποιο τάμα, είπαμε έχεις κάνει και ευχές, εδώ τάμα, χαμός, τελευταία το βγάζει πάρα πολύ έντονο, ο κόσμος έχει να κάνει με το εξωτερικό, κάπου ετοιμάζει να πας ταξίδι, είναι για δουλειά, είναι έρχεται κάποιος από εκεί. Κάτι γίνεται τέλος πάντων, ενώνεστε εσείς οι δύο μέσα από πολύ μεγάλη σοφία, μεγάλη γνώση, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, και για την καινούρια γνωριμία μπορεί να είναι από τα επαγγελματικά σου που αφορούν το εξωτερικό. Τώρα ό,τι κατάλαβες εσύ. Παράδειγμα, μπορεί να έχεις μια δουλειά μέσω ίντερνετ και να σου στείλει κάποιος για να συνεργαστείτε ή είναι από το εξωτερικό, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Και να κάνετε παρεμφερή εργασία. Τέλος πάντων, με το εξωτερικό έχει να κάνει ότι, πες το, ότι κλείνει και μια, είπαμε, 25 ετία ή 30 ή 35 χρόνια κλείνεται κύκλους. Πολλά χρόνια, μιλάμε. Και αυτό έχει φτάσει τώρα μέσα, δεν είναι μόνο αυτά, είναι και 12 ετία, είναι πολλά έτσι, είναι πολύ κύκλοι. Άρα είναι σαν να κλείνεις τον κύκλο σου για να έρθει πραγματικά το άλλο σου μισό. Τώρα συγκλονίστηκα. Δεν ξέρω πόσους κύκλους έχουν τα καρμικά, δεν το ξέρω. Άλλοι λένε 7, δεν ξέρω πού προκύπτει αυτό, δεν μπορώ να σου λέω ψέματα, αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι είναι πάρα πολλοί κύκλοι που κλείσατε, που είναι σαν να είστε όριμοι, τώρα βλέπεις. Δες τι ωραία συνδέονται οι δύο ενέργειες με την κάρτα του κόσμου και από πάνω η αυτοκράτηρα, τα όνειρα, η διαίσθησή σου τώρα αυτές τις μέρες, χαμός. Τέλος πάντων, βγαίνεις και βασίλισσα νερού γι' αυτό. Είναι σαν να γινόταν όλα στη ζωή σου, όλα τα πάντα από την ώρα που γεννήθηκες, όχι σαν αυτό ήταν, για να συμβεί αυτό τώρα το γεγονός. Μιλάμε ένα γεγονός με τεράστια δύναμη, τεράστια δύναμη. Πω, και ρίζες, έτσι, το δέντρο ζωής, η αυτοκράτηρα είναι στο δέντρο ζωής. Η βασίλισσα νερού τώρα τα διαισθάνεται αυτά, γι' αυτό και θα έχει αυτές τις μέρες ταραχή, άγχος, κρίση άγχους. Δεν θέλω να στο περάσω αυτό, απλά λέω ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο αυτές τις μέρες. Η βασίλισσα νερού έχει να κάνει και με τον καρκίνο και με τον ιχθύ και με το σκορπιό εδώ, το ξέρεις αυτό. Είναι πολύ έτοιμη. Βλέπεις την κρατάει την κούπα της, αλλά είναι έτοιμη. Αν στο παρελθόν ήταν ανασφαλής, γιατί το έχει αυτό αυτή η βασίλισσα, τώρα της έφυγαν ανασφάλεις με έναν τρόπο και έγινε πολύ δυνατή, μπράβο της. Θα συμφωνήσω μαζί της. 8 ράβδι. Νάτος ένας τοξότης ξανά, επικοινωνίες γρήγορες και για την επανασύνδεση και για την καινούρια γνωριμία με τους 8 ράβδους. Τι θα πάθουμε, θα αγχωθούμε γιατί δεν τις προλαβαίνουμε τις επικοινωνίες. Και επειδή τυχάνει να υπάρχουν αρκετές επανασυνδέσεις τώρα στα προσωπικά, πραγματικά βλέπω τα κορίτσια ότι δεν μπορούν να το διαχειριστούν όλο αυτό, γιατί έλειπε αυτό το άτομο πολύ καιρό. Οπότε τώρα είναι σαν να είναι ένας άλλος άνθρωπος για αυτούς και έτσι είναι. Και εδώ απαντάω και ακόμη μια φορά σε αυτούς που λένε ότι δεν αλλάζει ο άνθρωπος. Αλλάζει. Αλλάζει όταν μάθει, πρέπει να μάθει, το καρμικό πρέπει να μάθει. Και έτσι βλέπω ότι επειδή έχει αλλάξει, φοβούνται ότι αν είναι αλήθεια, αν δεν είναι αλήθεια, ξέρεις. Χρειάζεται χρόνος. Γι' αυτό και μου βγάζει συνέχεια χρόνο, ότι δώσε χρόνο, περίμενε λίγο, μην πας βιαστικά, ξεαγχώσου. Ζήστο βρε παιδί μου, αυτό που λέει, κάνε την επανάστασή σου και ζήστο. Λοιπόν, 8 ράβδι, ενθουσιασμός, χαρές, εδώ, χαμός. Και γιατί θα δεις την κίνηση, οι επικοινωνίες, έτσι. Και αυτές οι επικοινωνίες θα αλλάξουν γρήγορα τα πράγματα, οι 3 μήνες δεν είναι πολύ. Και δεν θα αλλάξουν σε 3 μήνες, θα γίνει αυτή η ενέργεια, θέλει. Εσύ είπαμε να περιμένεις 3 μήνες. Μεγάλη αέρια λέει ότι σου έδωσε και τη γνώση, γι' αυτό ασχολείσαι με τα ταρό, βλέπεις εδώ και την κουκουβάγια, σου έστειλε τα σημάδια όλα τα σημάδια. Και για τους περισσότερους το άνοιγμα έχει να κάνει με παντρεμένο, παντρεμένη είσαι εσύ, τρίτα πρόσωπα, σχέσεις άλλες κτλ. Οι περισσότεροι είστε σε αυτή την κατηγορία εδώ. Υπάρχει ένας γάμος ή αν μπήκε το τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, είχε γάμο επάνω του. Υπάρχουν τέτοια ζητήματα. Όμως και τα μαθήματά σας τα πήρατε και τα σημάδια τα πήρατε και η διαίσθησή σας αυξήθηκε και τώρα γνωρίζετε
η ενέργειά σας, όλη αυτή, ό,τι έγινε, είπαμε, έγινε για να γνωρίσετε τον εαυτό σας και μέσα από τη γνώση αυτή, πες το, θα, πες το εσύ, μέσα από τη γνώση αυτή θα λυθούν τα θέματα, δηλαδή θα καταλάβετε τι το μάθημά σας και έτσι γι' αυτό και αλλάζετε κάποιοι. Λοιπόν, πολύ ωραία ενέργεια, άσος ράβδων, ευκαιρία λοιπόν, ευκαιρίες, χαμός, κρυός λέων τοξότης, νέα σχέδια, εμπνεύσεις εδώ. Τι να πω τώρα, μιλάμε, η μεγάλη αίρια σου δίνει απίστευτη προστασία σε αυτά που είναι να έρθουν και το θέμα είναι ότι είναι να έρθουν οι δυνατότητές σας, δηλαδή σας μιλάει η μεγάλη αίρια για τις πολλές δυνατότητες που έχετε. Και οι δυνατότητες αυτές όταν υπάρχουν με έναν άσο ράβδο, με έναν άσο επαναστατικό, έναν άσο που βλέπεις εδώ, εντάξει, σαν δράκο το βλέπεις εσύ, δες το και σαν φοίνικα, δες το πώς θες, μία φλόγα τέλος πάντων, η οποία μπαίνει κάτω από άλλες βάσεις, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν γερό, έτσι, βλέπεις τα δύο πεντάκτηνα, δεν υπήρχε σταθερότητα. Αποφασισμένα τα αγόρια, ειδικά τα αγόρια αποφασισμένα, η βασίλισσα του νερού εδώ στο παρελθόν, πω ανασφάλεια, χαμός, την καταλαβαίνω, αλλά τώρα ευτυχώς για αυτήν. Ευτυχώς φεύγει ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος. Εδώ είναι τα μαθήματα, έτσι. Και αλλάζει η ζωή της, δεν σε ολοκληρώνεται ένα μεγάλο, τεράστιο κεφάλαιο της στη ζωή της, που της έφερε απώλειες οικονομικές, ανθρώπους, τι να σου πω τώρα, χαμός εδώ, τα πάντα τα έχει πάθει αυτή η βασίλισσα σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα και αυτό που της λέει είναι ζήσε. Ζήσε, γιατί δεν ζούσε αυτή, ζούσε για τους άλλους. Δηλαδή αυτό έκανες, καταλαβαίνεις. Και σου δίνεται ευκαιρία να ζήσεις με πολύ πάθος και τα λοιπά. Επανασύνδεση ξανά, 6 ξύφη. Παίρνοντας λοιπόν υδροχόος εδώ, τώρα σιγά σιγά θα μπούμε στην ενέργεια του υδροχώου, παίρνοντας λοιπόν την κατάσταση στα χέρια σας, μετακινήστε. Γι' αυτό σου λέω ότι θα αλλάξετε και εσείς και αυτός, εσείς σίγουρα έχετε αλλάξει και το άλλο άτομο, απλά δεν το ξέρετε εσείς. Αποστάσεις είπαμε εδώ πέρα υπήρχαν, όχι για όλους, γιατί ο υπότης του αέρα δεν είναι μόνο αν είναι κάποιος από το εξωτερικό, αλλά συνήθως δεν είναι και τόσο η απόσταση. Τέλος πάντων, αποστάσεις. Είχε φύγει κάποιος, ρε παιδί μου, μετακινήθηκε σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα, ξέρεις τέτοια πράγματα και ξαναμετακινείτε για να ηρεμήσετε. Δηλαδή βασικά λέτε, παίρνετε τις αποφάσεις σας εδώ και ηρεμείτε, γιατί όταν δεν είχατε πάρει αποφάσεις ήσασταν σε άγχος, έτσι. Όσοι παίρνετε απόφαση και λέτε παλεύω ή όχι, αυτό που είπαμε πριν με τα 5 ξύφη, είστε οι πιο ήρεμοι τώρα, γιατί λέτε εγώ αυτό ρε παιδί μου, ξέρω, εγώ αυτό θέλω και οπότε σου φεύγει πολύ μεγάλο βάρος όταν παίρνεις την απόφαση. Και αυτό το έχουμε πει. Έτσι λοιπόν με τα 6 ξύφη, παίρνοντας όλοι μας τις αποφάσεις και όλοι μας αποδεχόμαστε τα μαθήματα ότι ναι έτσι έπρεπε να γίνει, δηλαδή να φτάσεις σε αυτό το σημείο να καταλάβεις για τον εαυτό σου. Το έχετε καταλάβει πολύ, το ξέρω, αλλά για εσάς που δεν ακόμα, δηλαδή θέλετε λίγο χρόνο, να πείτε ότι εγώ αυτό έτσι έπρεπε να γίνει, έτσι έπρεπε, για να αλλάξω. Μάλιστα και βασίλισσα ξυφών, πάρα πολύ ωραία, 2 βασίλισσες, οι οποίες και οι 2 έχουν διαζύγιο πάνω τους, συνήθως. Αυτή η βασίλισσα με το ζυγό εδώ, βλέπεις η ανεξαρτησία τώρα, το είπα πριν, βλέπεις. Ανεξάρτητη θέλει να είναι αυτή. Αυτή είναι και δίκαια. Όχι του νερού δεν είναι, απλά το έχει πολύ το ζυγό ζωγιά. Όταν είναι ζυγός, ξέρεις, τώρα μιλάμε για δικαίωση. Τα ζυγίζει λοιπόν τα πράγματα από εδώ, τα ζυγίζει από εκεί και λέει ότι εγώ θα δικαιώσω τον εαυτό μου. Και καλά κάνει. Και από την άλλη, την έχουμε αυτόν τον άνθρωπο που θα έρθει, όποιος και να είναι τώρα, είτε επανασύνδεση είτε καινούργια γνωριμία, θα του βάλει πάρα πολλά όρια και τώρα λέει ξεκουράζει το μυαλό της, αυτή η βασίλισσα, ξεκουράζεται. 3 βασίλισσες έβγαλες, Παναγία μου. Χαμός, πολύ δυναμική, εξού και η αυτοκράτηρα που είναι όλες οι βασίλισσες μαζί. Έκανες ένα πανικό εδώ, η γυναικεία ενέργεια πάνω στο συγκεκριμένο άνοιγμα είναι συγκλονιστική. Πολύ μεγάλη δύναμη μου έχεις βγάλει, μέσα από ξεκούραση λοιπόν, μέσα από χαλάρωση, από διαλογισμό, από μοναξιά, δηλαδή το διάλεξες κιόλας να είσαι και λίγο μόνη σου.
Μέσα από αυτό βγήκε η ενέργεια ότι εγώ θα νικήσω σύμφωνα με όποιος διαφωνήσει, ό,τι και αν μου πει, ό,τι και αν κάνει απέναντί μου, εγώ θα τον νικήσω και θα έχω και όποια εχθρικότητα δεχτώ ή επιθετικότητα, δεν θα με σταματήσει γιατί πια πολύ απλά δεν φοβάμαι. Γι' αυτό και είναι η Βασίλισσα των Ράβδων κεντρική τώρα, δηλαδή έχει, πώς το λένε, έχει πάρει τα σκύπτρα που λέμε. Και η αυτοκράτηρα, γιατί εδώ κοίτα εδώ, κεντρική σου σειρά, είναι συγκλονιστική. Ο κόσμος στο κέντρο, μιλάμε, πω, τι ωραία, έχεις τώρα τελευταία, μου βγάζεις πολύ ωραία πράγματα, γιατί μου πας στην ολοκλήρωση, μου πας στις αποφάσεις, στην αξιολόγηση, στην αυτοαξιολόγηση, στην αξιολόγηση ζωής, στην εκπλήρωση. Που ήρθε η ώρα να εκπληρωθούν τα όνειρά σου εδώ με τις ευχές, με τα τάματα, δηλαδή πω, φοβερά. Κοίταξε, μπορεί να με ακούσει να κάνω κάποια έτσι, επιφωνήματα, αλλά πραγματικά οι κάρτες σου είναι συγκλονιστικές. Αλλαγές λοιπόν με πολύ λεπτομέρεια τώρα, δηλαδή εστιάζεις στα επαγγελματικά σου. Συγκλονιστικό, εκεί οι αλλαγές γρήγορες, κάτι που είχες άγχος με οικονομικά ζητήματα, πάλι έτσι στο λέω γιατί το πιάνω λίγο γενικά τώρα. Έτσι που είχες αυτό το άγχος, τι θα γίνει, πώς θα γίνει, είχες χάσει τον ύπνο σου, μπαίνουν τα πράγματα σε μία σειρά και έτσι τακτοποιούνται και τα οικονομικά σου. Έτσι λοιπόν έχουμε και επανασύνδεση ακόμη μια φορά, φυσικά ούτως ή άλλως αυτό συζητάμε στα βίντεό μας, έχουμε και καινούρια γνωριμία και τα επαγγελματικά. Δείχνει ότι θα κλειστούν πολύ καλές συμφωνίες και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα like, κάνε ένα hype, πάτε ένα hype και αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις κάνε και αν το κάνεις πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα δικό μου βίντεο και ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Απ' την άλλη, αν θέλεις ακολούθησέ με στο Taromania, στο Instagram Taromania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.